Κουτσομπολιό ή η πικρή αλήθεια? Η απάντηση είναι απλή. Μισογυνισμός. Αλλά επειδή κανένας μας δεν είναι έτοιμος να κάνει μια τέτοια συζήτηση, ας πάμε σε κάτι πιο ελαφρύ. Αν ο λόγος που αναπαράγεις ή συζητάς κάτι είναι κακόβουλος ή λες ψέματα, σωστά το κατάλαβες, είσαι κουτσομπόλης. Αν από την άλλη λες γεγονότα όπως έχουν συμβεί, είναι η πικρή αλήθεια. Εξάλλου, τις ειδήσεις γιατί δεν τις λέμε κουτσομπολιό? Ποια η διαφορά? Στο ένα βγαίνει ο δημοσιογράφος και μαθαίνει τα νέα παγκοσμίως και στο άλλο μαθαίνει τα νέα της γειτονιάς. Και ας το δούμε και λίγο από μια άλλη οπτική. Αν η πράξη σου ή η γνώμη που έχουν οι άλλοι βάσει των πράξεών σου σου προκαλεί αρνητικά συναισθήματα, τότε μήπως το πρόβλημα είσαι εσύ? Ή μάλλον πιο σωστά η πράξη σου? Μήπως θα έπρεπε να καθίσεις να κάνεις μια ενδοσκόπηση, να δεις τι συμβαίνει? Γιατί σε ενοχλεί τόσο πολύ το τι σκέφτονται οι άλλοι? Κάτι. Hello. Τσούκου τσούκου. Τι λέω αυτό? Χαίρομαι πάρα πολύ που δεν έχω τραβήξει το βίντεο. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ζητώ συγγνώμη τον εαυτό μου που θα το κάνει με τα edit. Το έχει πάρα πολύ πλάκα. Μετά τι λέω? Δεν έχει μετά. Αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας. Bye. Let's take it from the top. Πάμε πάλι. Σίγουρα δεν μου αρέσω καθόλου. Δεν θα βγάλω με τίποτα βίντεο. Κιούτι πατούτι. Λίλη, έλα κοπελάρα μου. Έλα, τόσο όμορφη κοπελίτσα είσαι. Φαίνομαι σίγουρα αλήθωρη. Χαίρομαι πάρα πολύ που το καταγράφω όχι με μία, με δύο κάμερες. Σωστά το κατάλαβες. Είσαι κουτσομπόλης. Πάμε πάλι. Σωστά το κατάλαβες. Είσαι κουτσομπόλης. Κουτσομπόλης. Πάμε πάλι. Κουτσομπόλης. Κουτσομπολιό. Κουτσομπόλης. Όχι κουτσομπόλης, βρε μαλάκα. Κουτσομπολιό. Πάμε πάλι. Κουτσομπολιό. Ξέχασα τι λέω μετά. Να είμαι... Κουτσομπολιό ή αλήθεια? Νομίζω ότι η φωνή μου είναι έτσι και δεν είναι τόσο... Γιατί σε νοιάζει τόσο πολύ? Λοιπόν, πάμε πάλι. Θα βγω από το γυάλι και θα σκοπανίσω, φίλε, που με λες κουτσομπόλα. Γιατί πήγα να πω είσαι ψεύτης? Μόνοι μου πατάω κουμπιά. Σαρδάμ. Πάμε πάλι. Μάντεψε. Εσύ είσαι το πρόβλημα. Αλλά επειδή δεν είμαστε δεν είμαστε τι? Με τρώει. Too much, κοπελιά. Γάματο. Κράτα το γαμμένο το μικρόφωνο σταθερό. Ωραία. What the fuck was that? No. Cut. Σου προκαλεί συναισθηματικά τι? Καλά, εντάξει, εγώ τα έγραψα, εγώ δεν μπορώ να τα πω. Δεν ξέρεις τι να πεις. Ξέρεις τι να πεις? Γιατί κολλάω, γιατί σκέφτομαι τόσο πολύ. Όχι, γαμώ το κέρατο. Γαμώ το κέρατο, τα γατιά μου. Λα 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 λα. What was that? Cut. Αυτό δεν ήταν part από το βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Τις ειδήσεις, γιατί δεν τις λέμε κουτσομπολιό? Αλλά όταν κάποιος συζητάει ένα γεγονός με... Τι λέω? Don't go off script. Αν ο λόγος ξεκόλλα το κεφάλι σου γιατί το κάνεις αυτό στον εαυτό σου. Γιατί το κάνω αυτό στον εαυτό μου? Κουτσομπολιό ή αλήθεια? Η απάντηση είναι απλή. Θα πεθάνω. Σου παρακαλούν. Σερδάμ, σου παρακαλούν. Δεν λέει έτσι, αλλά δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς. Αλλά επειδή κανένας μας δεν είναι έτοιμος να κάνει αυτή τη συζήτηση, σκέφτομαι μαλακίες. Τραβάω το βίντεο αυτή τη στιγμή και σκέφτομαι μαλακίες. Κουτσομπολιό ή αλήθεια? Η απάντηση είναι απλή. Μισογυνισμός. Αλλά δεν έχω βάλει μάσκαρα, ρε μαλάκα, τόση ώρα.